πατέρα. Σε ευχαριστώ. Πατέρα μου, αλήθεια, πώς το μπόρεσες να με πληγώσεις έτσι. Βάρος σου γίνομαι, κορίτσι μου. Ψιθύρισες σβησμένα σαν σε φρόντιζα. Ήταν η μόνη σου φορά που με έθλιψες. Τόσο φτωχή ζυγίζεις την αγάπη μου. Σε κοίταξα για μια στιγμή αμίλητη. Είχε ζαρώσει στη γωνίτσα σου σαν απροστάτευτο παιδάκι που ζητά να το χαϊδέψουνε. Χαμήλωσα τα μάτια με ντροπή. Κατάλαβα. Πατέρα μου, εμείς είμαστε τα παιδιά του σήμερα. Άλλη γενιά από τη δική σας που σαν αγάπαγε ήξερε να αγκαλιάζει τρυφερά και να ξεχύνει τη στοργή στις λέξεις της. Στον κόσμο μας, πατέρα, η τρυφερότητα λογιάζεται συχνά στα περιτά και η αγάπη μας έμαθε να μετρά τα δευτερόλεπτα που κυνηγούνε βιαστικά τη ζήση μας. Κατάλαβα. Ποτέ δεν μπλέχτηκαν τα δάχτυλά μου στα λευκά μαλλιά για να σου δείξουν πόσο σ' αγαπούν. Έτσι, όπως έκανες εσύ σαν ήμουνα παιδί, και έμεινε πεινασμένη η γέρικη καρδιά σου για στοργή. Σαν έκανε να αναμετρήσει την αγάπη μου, άθελά της λάθεψε. Χαμήλωσα τα μάτια με ντροπή, με λύπη. Ήθελα να ψελίσω τη συγγνώμη μου. Μα είναι και τούτο δύσκολο για τα παιδιά του σήμερα. Καταλαβαίνεις. Σύρθηκα μόνο στη γωνίτσα σου. Χάιδεψα τρυφερά τους ώμους που κυρτώσανε τόσες φορές για να χαϊδέψουνε εμένα. Τα χέρια που υδρώσανε για να έχω εγώ το καθημερινό ψωμί και μια αγκαλιά ελπίδα στα αυριό μου. Τρεμούλιασαν από τη συγκίνηση τα γέρικα σου δάχτυλα που μπλέχτηκαν τόσες φορές μπρος στο σταυρό για μένα, τη μικρούλα σου. Έμεινα πάντα η μικρούλα σου. Ε, πατέρα, θυμάσαι? Το κοριτσάκι που έτρεχε στιαγμένο μες στις χούφτες σου σαν το φοβίζαν θυμωμένοι ουρανοί. Πατέρα, μη μ' αφήσεις, έλεγα και έκλαιγα. Ανυπεράσπιστη, κάτω από θυμωμένους ουρανούς, ζητιάνευα τα χέρια σου και εκείνα παραμόνευαν μια ολάκερη ζωή το δάκρυ μου. Σα στάξει από τα μάτια μου να το σκουπίσουνε αθόρυβα οι πατρικές παλάμες σου. Πατέρα μου, φυλάγει ακόμα η μνήμη μου εικόνες της στοργής που περιμένανε με ένα φωτάκι αναυτό σε νύχτες άφεγγες να υποδεχτούνε σιωπηλά την ξέστρατη εφηβεία μου. Και γράφανε, αχ πατέρα, κι είναι συνύχτες στην ψυχή, τη θεία εικόνα του πατέρα που περίμενε με αγκαλιά πάντα ανοιχτή να κλείσει μέσα της τα πίθαρχο παιδί. Πατέρα μου, η αγάπη σου με τα λαβιά απ' την αγάπη του Θεού και το όνομά σου προσευχή το διάλεξε αυτός σαν την πιο τίμια από τις λέξεις μας να ζωγραφίζει την υπέρτατη στοργή κείνην που συγχωρητικά αγκάλιασε τη φύση μας και ταπεινά τη σήκωσε στους ώμους της. Βάρος σου γίνομαι, κορίτσι μου. Πατέρα, πώς μπόρεσες να με πληγώσεις έτσι? Είναι που δεν αντίκρισες το δάκρυ μου όταν κοιτάζω τα λευκά μαλλιά, τους ώμους τους κυρτούς που γέρνουν στη γωνίτσα σου. Γύρεναν απ' αυτής, πατέρα, μες στα χέρια μου να σου χαϊδεύω τα λευκά μαλλιά και να σε περπατώ τα δειλινά αντικριστά στο φως. Ακούμπησες τους ώμους μου,
μη δούνε τα σβησμένα μάτια σου το δάκρυ μου και ακούσε μόνο την καρδιά πατέρα μου που ηκετεύει ψιθυρίζοντας σαν τότε που ήμουν παιδί. Πατέρα, μη μ' αφήσεις. Αγαπητέ μου πατέρα, μαντεύω πως λαχταράς την οικογενειακή αρμονία. Θέλεις αυτή να βασιλεύει στο σπιτικό σου. Μέσα στην όμορφη ατμόσφαιρά της να κινείσαι εσύ, η σύζυγός σου, τα παιδιά σου. Καλές οι επιθυμίες σου. Για να γίνουν όμως πράξη, χρειάζεται δουλειά από όλους. Και πιο πολύ από σένα, τον νοικοκύρη του σπιτιού. Απαιτείται προσπάθεια, αγώνας τρανός. Η αρμονία της οικογένειας μοιάζει με μουσική συμφωνία και για να γίνει μόνιμος επισκέπτης χρειάζεται οι νότες της μουσικής να παίζονται από τον καθένα σωστά. Ποιες όμως είναι, να τις ξέρουμε για να έχουμε όσο γίνεται καλύτερα αποτελέσματα να κινείται η οικογένεια μέσα σε αυτές. Λίγη υπομονή και μερικές από τις πολλές θα παρελάσουν μπροστά μας για να αυτοπαρουσιαστούν. Είμαι η ειλικρίνεια. Με το πάτημά μου βγαίνει ολόκληρη η αλήθεια που φέρνει τη γαλήνη και την ευτυχία στο κάθε σπιτικό. Είμαι βασική νότα στην οικογενειακή αρμονία. Γίνομαι πιο αποτελεσματική όταν συνοδεύομαι από λεπτότητα και τάκτ, όταν ακούγομαι στον κατάλληλο χρόνο και με τον ανάλογο τρόπο. Δύσκολα μπορείς να με ανακαλύψεις ανάμεσα στις άλλες νότες. Είμαι η ταπεινοφροσύνη. Είμαι εκεί που δεν με περιμένεις. Βρίσκομαι εκεί που δεν πάει ο νου σου. Κρύβομαι πίσω από ένα. Θεέ μου, συγχώρεσέ με. Όταν με βρεις, πάτησέ με απαλά. Η αρμονία θα πλημμυρίσει την οικογένειά σου. Είμαι ξεχασιάρα. Ξεχνώ ό,τι κακό μου κάνουν. Είμαι η συγχωρητικότητα. Δεν θυμάμαι το καρφί που μου έμπηξαν. Λυσμονώ το πικρό κέρασμα. Πολεμώ την κακή μνήμη. Είμαι σαν τη γομολάστιχα που σβήνει τα λάθη. Υπολόγισα και την αφεντιά μου. Είμαι γλυκιά νότα, κατάλληλη για τη συμφωνία της οικογενειακής αρμονίας. Συγχώρεσέ με που δεν μεγαλοποιώ το κάρφος να το κάνω δοκό και δεν μονιμοποιώ μέσα μου άσχημες καταστάσεις. Δεν βιάζομαι να σκορπίσω την αρμονία μου. Είμαι η υπομονή. Περιμένω τη σειρά μου. Τα βάζουν όλοι με μένα. Δεν πειράζει. Δεν τους απαντώ με τον ίδιο τόνο. Χαμηλώνω την ένταση. Δεν χρησιμοποιώ χαρτομάντιλο για δάκρυα. Αποφεύγω να έχω επιδέσμους για τραύματα. Δεν χρειάζεται να σβήνω φωτιές. Τα χαρίζω στην ανυπομονησία. Όπου η νότα μου, εκεί και η αρμονία οικογενειακή. Εκεί σπασμένο το μπουκάλι με το δηλητήριο. Να είμαι κι εγώ. Είμαι η ευγνωμοσύνη. Είμαι πολύ προσεκτική. Δεν αφήνω τίποτε χωρίς να το προσέξω. Θυμάμαι το παραμικρό καλό. Το δείχνω στην πράξη. Τίποτε το παρατήρητο. Ιδέανε απού. Δεν πάω με αυτούς. Ας είναι πολύ. Ο ένας λεπρός μου φτάνει. Ο καλός, ο λεπρός της ευγνωμοσύνης. Δεν φορώ μαύρα γυαλιά. Δεν μου πηγαίνουν. Είμαι η ελπίδα. Δεν θέλω να τα βλέπω όλα μαύρα. Ψάχνω και βρίσκω πέρασμα. Πάντα ο νους μου πηγαίνει πολύ πιο πέρα από την απεσιοδοξία. Προσεύχομαι στο Θεό και περιμένω. Ποτέ δεν ξεγελάστηκα. Απλά σας ενημερώνω.
Είμαι η αγωνιστικότητα. Τίποτα δεν γίνεται στη ζωή χωρίς σκόπο, θυσία και αγώνα. Μετατρέψτε την αγωνία της εποχής σε αγώνα και ελάτε να με βρείτε. Χτυπάτε την νότα μου δυνατά και συνέχεια. Αξίζει η νότα μου πολύ για μια οικογενειακή αρμονία. Σκορπίζω ξέχωρη αρμονία. Είμαι η καλοσύνη. Γίνομαι μια γλυκιά κουβέντα. Παίρνω τη μορφή του επαίνου. Γίνομαι χάδι απαλό. Χέρι βοήθειας, πόδι προσφοράς. Αδιάκριτα κάνω το καλό. Δεν μου αρέσουν τα σύνθετα. Αποφεύγω τα μπερδεμένα πράγματα. Είμαι η απλότητα. Όλα τα θέλω έτσι απλά, φυσικά, όχι εξυζητημένα. Κάνε μία απλή κίνηση, όπως σου έρχεται απλά, και πάτα την νότα μου. Ναι, απλά θα βγει ο ήχος, η αρμονία για όλους. Αγαπώ τη θυσία. Είμαι η ανιδιοτέλεια. Χρόνια τώρα θυσιάζομαι για τους άλλους. Θυσιάζω την ησυχία μου, την ανάπαυσή μου, το χουζούρι μου. Θυσιάζω τα δικαιώματά μου και ας με κατηγορούν γι' αυτό. Εσύ χτυπά αυτή τη νότα και η αρμονία θα γεμίσει πρώτα τη δική σου ψυχή και μετά τον άλλον. Πολλές οι νότες που δίνουν την ομορφιά της αρμονίας στην οικογενειακή ζωή. Ξεχώρισα από τις πολλές μόνο 10. Όχι τις καλύτερες, απλώς 10. Έτσι, συμβολικά, όσα και τα δάχτυλα των χεριών σου. Και τούτο για να έχεις σε κάθε δάχτυλο και μία νότα. Τώρα, αγαπητέ μου πατέρα, κρατάς τα δυο σου χέρια, στα 10 σου δάχτυλα, 10 όμορφες νότες. Είναι κάτι το υπέροχο. Στο οικογενειακό σου αρμόνιο, παίξετε σκαλά. Να τις μάθεις, να ξέρεις τον ήχο της κάθε μιας και ανάλογα να δημιουργείς όμορφη οικογενειακή ατμόσφαιρα. Ατμόσφαιρα γεμάτη χριστιανική αρμονία. Με πολύ αγάπη, η κόρη σου. Πατέρα μου.
αναζητώντας τη μάνα στο χθες και στο σήμερα. Κάθε φορά που ατενίζουμε στοχαστικά την Παναγία μας με το θείο βρέφος στην αγκαλιά και αναλογιζόμαστε με δέος την ύψιστη τιμή της οποίας αξιώθηκε η σεμνή Παρθένος της Ναζαρέτ, να γίνει δηλαδή μητέρα του Θεού, ένα παράπονο ξυπνάει μέσα μας. Εκείνη, η και χαριτωμένη, διαμέσου των αιώνων προβάλλεται και τιμάται ως μητέρα. Πού είναι όμως η μητέρα των ανθρώπων? Γιατί η γυναίκα στις μέρες μας δεν προβάλλεται ως μητέρα? Και αναρωτιόμαστε, τι είναι άραγε να είσαι μητέρα? Ό,τι γλυκύτερο και σημαντικότερο πάνω στη γη. Να είσαι μητέρα σημαίνει να επομίζεσαι την αγιότερη ευθύνη και την υψηλότερη αποστολή από όσες εμπιστεύθηκε ο Θεός τον άνθρωπο. Όχι μόνο να υφαίνεις τα σπλάχνα σου τη ζωή, αλλά να πρωταγωνιστείς σε ακόμη ευγενέστερο ρόλο. Να είσαι μητέρα θα πει να δίνεις κάθε μέρα, κάθε ώρα, κάθε στιγμή να δίνεις, να προσφέρεις χωρίς να διεκδικείς, να αγαπάς χωρίς να περιμένεις ανταπόδοση στην αγάπη σου. Θαρώ πως δεν υπάρχει στον κόσμο τίποτε που να μοιάζει τόσο με τον Θεό όσο η καρδιά της μάνας, γιατί αγαπά χωρίς όρια όπως και εκείνος. Και τότε τέτοιες ώρες αυθόρμητα έρχονται στο νου μας οι γνωστοί στίχοι του Ζαν Ρισπέν, που εκφράζουν παραστατικότατα τις διαστάσεις αυτής της αγάπης. Ένα παιδί, μοναχοπέδια, αγόρι, αγάπησε μιας μάγισσας την κόρη. «Δεν αγαπώ», του λέει, «εγώ παιδιά, μα αν θέλεις να κερδίσεις την αγάπη τη δικιά μου, της μάνας σου να φέρεις την καρδιά, να ρίξω να τη φάνε τα σκυλιά μου». Τρέχει ο νιός, τη μάνα του σκοτώνει και την καρδιά της την τραβά και ξελώνει, και τρέχει να την πάει, μα σκοντάφτει, και πέφτει ο νιός κατάχαμα με δάφτη. Κυλάει ο γιος και η καρδιά κυλάει, και την ακούει να κλαίει και να μιλάει. Μιλάει η μάνα στο παιδί και λέει, «Εχτύπησες αγόρι μου», και κλαίει. Αυτό είναι το υπέρτατο μεγαλείο της μητρικής καρδιάς. Ναι, να είσαι μητέρα θα πει να θυσιάζεσαι, να πονάς, να υποφέρεις, να γνωρίζεις ότι η χαρά και ο πόνος έχουν την ίδια ρίζα. Να είσαι μητέρα σημαίνει να συμβουλεύεις, να παρηγορείς, να συντροφεύεις, να χαμογελάς. Να είσαι καταφυγή και στήριγμα για να κουμπάει πάνω σου όποιος έχει ανάγκη. Να είσαι ο κυματοθράφστης στο λιμάνι της οικογένειάς σου, όπως γράφει η ποιήτρια. Αν είσαι μάνα, μη ζητάς την αμμουδιά να μοιάσεις στην αμμουδιά τη γαλανή που τη φυλά το κύμα. Αν είσαι μάνα, διάλεξε του λιμανιού τη βούκα, εκεί που στέκει ασάλευτος, ορθός κυματοθράφστης, για να ξεσπάει επάνω σου η πελαγίσια αντάρα. Είναι πολλά τα κύματα και είναι πολύ οργή τους, που στο μικρό λιμάνι σου λαχτάρα έχουν να μπουνε. Αν κάπου όμως κοντάψουνε, να δεις πως γαλινεύουν. Αν είσαι μάνα, διάλεξε του λιμανιού την άκρη.
Κι εκεί, πέτρινη, ασάλευτη κι ολόρθη πάντα μείνε, του λιμανιού σου του μικρού κυματοθράφστης γίνε. Να είσαι μητέρα σημαίνει να προσφέρεις ολοκαύτωμα τον εαυτό σου για την ευτυχία των άλλων. Να είσαι η δεξαμενή της υπομονής και της θαλπορής. Να είσαι το χαμόγελο που φωτίζει το σπιτικό σου. Να είσαι μητέρα σημαίνει να διδάσκεις με το παράδειγμά σου. Να είσαι μητέρα σημαίνει να αγωνιάς και να αγωνίζεσαι σιωπηλά. Να εργάζεσαι στην αφάνεια. Να είσαι η ρίζα. Είμαι η ρίζα η άχαρη. Είμαι η ρίζα η άχαρη. Κι είσαι κλαδί ανθισμένο. Για να ρουφάω τους χυμούς. Για σένα είναι που μένω χωμένη πάντα μες στη γη. Παιδί μου αγαπημένο. Μόνο η γη που ρίζωσα και στην καρδιά της μένω. Κι όλο βαθιά της πιο βαθιά και πιο βαθιά πηγαίνω, ρουφώντας τις για σένανε κάθε χυμό κρυφό. Δεν είναι η γη που φτιάχτηκε από νερό και χώμα. Γη μου είναι ο λόγος που φύγε απ' του Θεού το στόμα. Κι 20 αιώνες πέρασαν κι είναι ζεστός ακόμα. Και κάτι ακόμα. Να είσαι μάνα είναι μια αποστολή και ένας τίτλος, όχι μόνο τιμητικός, αλλά και ισόβιος. Είσαι μάνα όσο η καρδιά σου χτυπά πάνω στη γη, μα και όσο χτυπούν οι καρδιές των παιδιών σου. Γράφει κάποιος. Παιδί από σπάργανα, ζωσμένο ακόμα, με χάρη ανοίγοντας γλυκά το στόμα, γέρνει στον άγγελο και μάνα κράζει. Στο δρόμο τρέχοντας ο νιός διαβάτης, πέφτει στα γνώριστα βρόχια τσαπάτης και αναστενάζοντας μάνα μου λέει, μάνα και κλαίει. Της νιώτης φεύγουνε τα άνθια και η χάρη, τριγύρω σέρνεται μαργό ποδάρι, όσπου στην κλίνη του σα βαρεμένος πέφτει ο καημένος. Και πριν την ύστερη πνοή του στείλει, αργά ταράζονται τα κρύα χείλη και με το «μάνα μου» πρώτη φωνή του πετά η ψυχή του. Κι όταν τα χρόνια περνούν και σκάβουν βαθιές ρητίδες στο πρόσωπο της μάνας και τα παιδιά μεγαλώνουν και η μάνα γίνεται γιαγιά, είναι πάντα θησαυρός πολύτιμος, αιτία χαράς και ειρήνης στο σπίτι των παιδιών της. Κι αν ακόμη τα παιδιά φύγουν μακριά και πάλι η καρδιά της δε στερεύει, αναβλύζει αγάπη, αγαπά πολύ, γιατί υποφέρει και υποφέρει γιατί αγαπά. Ιδού η βιοπόλη της μητρικής καρδιάς, της καρδιάς που κι αν της λείπουν τα παιδιά, είναι πάντα ανοιχτή για να αγκαλιάσει φιλόστοργα όποιον έχει ανάγκη. Και ανάδιασε και ρήμωσε και πάγωσε η φωλιά της, γιατί όλα αυτά που αγκάλιαζε πετάξανε μακριά. Να κλείσει όμως δεν μπόρεσε η άδεια η αγκαλιά της, κι ολάνυχτη τη βρήκανε του κάμπου τα πουλιά και μέσα της κουρνιάσανε παντέρημα και ξένα. Μα πήγα σ' απ' τα σπλάχνα της
μια τέτοια ζεστασιά που πάψα να είναι έρημα και πάψα να είναι ξένα και γλυκοκελαϊδίσανε σε μάνα σαν γαλιά. Το σκοτεινό κατώφλι του χθες φωταγωγείται ξαφνικά από τη λάμψη της μάνας. Ο σοφός Σολομών τη βλέπει και δεν κρύβει το θαυμασμό του για την ύπαρξη αυτής της μάνας. Τιμιότερα εστί, λίθον πολυτελώνει τη αυτή αναφωνή. Πίσω από τη φιγούρα της μάνας φωτίζονται και ακολουθούν αναρρύθμιτες μάνες γνωστές και ανώνυμες. Οι μάνες μας, μάνες ανθρώπων, μακαρισμένα πλάσματα. Μάνες ανθρώπων, μακαρισμένα πλάσματα ιερά, που όλη τη θλίψη κρύβουνε του κόσμου και όλου του κόσμου είναι η χαρά. Σταματάει ο νους μας στην όμορφη πόλη της Προποντίδας στη Σιλιβρία και παρακολουθεί την ωραία σκηνή. Σε μια από τις κάμαρες του ανατολικού σπιτιού, καθισμένο στο μικρό του σκαμνάκι, το χαριτωμένο αγοράκι, ο Αναστάσης, κοιτάζει με τα μεγάλα εκφραστικά του μάτια τη στοργική γυναίκα, τη μάνα του, τη βασιλική Κεφαλά, που του μαθαίνει τα πρώτα γράμματα και έπειτα το παίρνει στα γόνατά της και του σταλάζει κόμπο κόμπο στην ψυχή του την Ευλάβεια. Με πόση χαρά το οδηγεί τούτη η πολύτεκνη μάνα, φτωχοντυμένο μα καθαρό πάντα, μαζί με τα άλλα αδελφάκια του στον Άγιο Νικόλαο, στην εκκλησία που βρίσκεται απέναντι από το σπίτι τους, και με πόση προσοχή εφαρμόζει το δικό της σύστημα παιδαγωγικής, που δεν το διδάχθηκε φοιτώντας σε κάποια σχολή, αλλά το έμαθε εντρυφώντας η ίδια στα θεία και ιερά γράμματα της πίστης μας, τα δυνάμενα σοφίσε. Άραγε, καθώς τον ανούριζε και του μάθαινε τα πρώτα γράμματα και τους ψαλμούς, άραγε να το διαισθανόταν ότι ενατρέφει έναν Άγιο, τον Άγιο Νεκτάριο. Εκείνη έκαμε το χρέος της και ο Θεός της χάρισε την πιο μεγάλη τιμή που μπορεί να δοθεί σε μια μάνα, να γίνει μάνα ενός Αγίου. Κι είμαστε τυχεροί όλοι εμείς που γνωρίσαμε μια τέτοια μάνα. Είμαστε τυχεροί όσοι αξιωθήκαμε να έχουμε μια τέτοια μάνα. Μια μάνα που συνηθίζει στο σπίτι της την νηστεία και το σταυρό και την προσευχή και τον εκκλησιασμό. Μια μάνα που οδηγεί τα παιδιά της στα μυστήρια της εκκλησίας. Μια μάνα που κρατά το σπίτι της πνευματικά ζωντανό και τίμιο και ηθικά καθαρό, έτσι που η μυρωδιά του λιβανιού να μην είναι ξένο και σπάνιο, αλλά κάτι το οικείο και ευχάριστο, αφού το σπίτι είναι μια προέκταση της εκκλησίας, είναι ναός του Θεού και η οικογένεια είναι η κατοίκον εκκλησία, όπως ήταν άλλοτε για το ορθόδοξο γένος μας. Αυτή τη μάνα πάντοτε ας την τιμούμε και ας την υμνούμε. Τόσο να την υμνήσει κι όσα πολλά της πρέπουνε. Τόσο να την υμνήσει κι όσα πολλά της πρέπουνε τραγούδια να της πει. Όσα έχει αυτή λαλήσει στην Άγια της σιωπή. Ωστόσο όμως,
κάθε φορά που αναλογιζόμαστε τον απειρόδωρο πλούτο της αγάπης της που διοχετεύει στην οικογένεια και την κοινωνία μας. Ας τις αφιερώνουμε με όλο το σεβασμό και την αγάπη μας και την αφοσίωσή μας σαν φτωχό αντίδωρο λίγους στίχους του Βερίτη. Θεέ μου, θα κάνω σε σένα θέρμη προσευχή για τη μάνα. Θεέ μου, η αγάπη σου ας είναι πιο βαθιά, πιο γλυκιά για τη μάνα. Μέσα της τα μένα πλώνεται πάντα η δική σου γαλήνη και στις πληγές της καρδιάς της η χάρη σου βάλσαμο ας γίνει. Μάνα γλυκύτατη, μάνα ουρανόσταλτη, ατίμητη μάνα, δε σε θαμπώνουν απάτε σε σένα κι ονείρα τα πλάνα. Πάνω στο χρέος ακίμητη εσύ, νύχτα μέρα σκυμμένη. Τάπειρο ακούς με στα χάη, μια-μια τις στιγμές να σημαίνει. Μάνα γλυκύτατη, όλα τα βάσανα εσύ τα παλένεις. Όλα μας τα άμαθες, μάνα γλυκύτατη, ατίμητη μάνα, και με τις πίστης μας τάγιο μας έθρεψες και άφθαρτον άμα. Ένα κομμάτι χρυσάφι μας έκρυψες μέσα βαθιά μας, να μπουμπουκιάσουν οι ανθύλαχταράς του καλού στην καρδιά μας. Μάνα, που βρήκες την τόση στοργή, την αγάπη την τόση, μες στην ψυχή σου απ' το χέρι του πλάστη μας έχει φυτρώσει. Μάνα, που πήρες απ' όλα τα πλάσματα ανώτερο θρόνο, αφθαρτημένη και ανέγγιχτη η δόξα σου μέσα στο χρόνο. Μες στην αγκάλι σου, ο θαύμα, κρατάς το Θεό μας μητέρα, κι είσαι απ' τη γη και απ' τους κόσμους των άστρων εσύ πλατητέρα. Μητέρα μεγαλό
μέρη των